Hello, kids. Hey, Papi. Hi. Sweetie, I didn't see you for a long time, getting bigger. It's almost 3 years. Are you enjoying your swimming? Well, kids, have fun. I'm going to get some sleep. I'm very tired tonight. Well, see you later. See you. See you, Papi. Καλησπέρα σας, κύριε. Albert. La jour de la par toute le monde, avec une de la chose de la carte, toute la vie à pour le chantate. Πιστεύω ότι έχω γίνει αντιληπτός, Άλμπερτ. Εσείς ξέρετε καλύτερα, κύριε. Αυτό μου αρκεί. Θα πιει τη σαμπάνια του ο κύριος? Μάλλον όχι, Άλμπερτ. Θα διπνήσει ο κύριος? Όχι, Άλμπερτ. Ο κύριος σου αισθάνεται ιδιαίτερα κουρασμένος απόψε. Καλώς, κύριε. Καλή σας νύχτα. Καλή νύχτα, Άλμπερτ. Το μάτι μου. Παναγία μου. Καλησπέρα, αγάπη μου. Ήρθες κιόλας, Κάρολε. Καλησπέρα σας. Κάρολος Καρακοστάνογλου, πολυεθνικές. Είμαι ο σύζυγος της κυρίας. Χαίρομαι πολύ. Γιάννης Γιαννάκης. Χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε Γιαννάκη. Μην ενοχλείστε. Πώς ήταν η μέρα σου, Κάρολε? Εξοντωτική, όπως συνήθως. Πτώση του δολαρίου, αναβρασμός στο χρηματιστήριο, πάλι προβλήματα με τα πετρέλαια. Ευτυχώς που ανέβηκε η τιμή του χρυσού. Ώρες αναρωτιέμαι αν αξίζει τον κόπο να δουλεύει κανείς με τους δικούς μου ρυθμούς για $3 εκατομμύρια την ημέρα. Κύριε Καρακοστάνογλου! Σας παρακαλώ, κύριε Γιαννάκη, μην ενοχλείστε. Εγώ θα κάνω ένα ντους. Αισθάνομαι φοβερά κουρασμένος απόψε.
Μαμά! Μαμά! Τι είναι, παιδί μου? Θέλω να βγω με τους φίλους μου. Έχεις τίποτα ψηλά? Άνοιξε το σιρτάρι. Νομίζω πως έχω 7,5 εκατομμύρια. Σου φτάνουν για απόψε. Τέλος πάντων, μας έφαγε λιτότητα εδώ μέσα. Τσάου, μαμί. Τσάου. Τσάου. Επιτέλους. Ξαναβρήκα τον εαυτό μου. Και μαζί και μόνοι θέλω τον Αντώνη. Και μαζί και μόνοι θέλω τον Αντώνη. Και μου έκανε ένα μαλλί. Gelangt. Knut. Είναι έτοιμος ο κύριος? Έτοιμος είμαι. Έτοιμη είμαι, Άλμπερτ. Μην αργείς, παιδί μου. Ελπίζω να τα απολαύσει ο κύριος. Ευχαριστώ, Άλμπερτ. Τσακπίνικο. Θα σε δω αργότερα. Τσάου. Έλα, παιδί μου. Έλα. Ρίχτα όλα, παιδί μου. Τι του κάνει? Πες του τι σου κάνει, μάνα μου. Βγάλε με κύβους. Έλα, παιδί μου. Έλα, πέρασε με στην κορδέλα. Έλα, παιδί μου. Με φώναξες, παπάκα? Γεια σου, κοριτσάκι μου. Πώς πήγες σήμερα σχολείο? Πολύ καλά, παπά. Μόνο που κουράστηκα και λέω να βγω για λίγο. Να βγεις τέτοια ώρα? Να πας πού? Να καλέ, μαμά. Λέω να πάω σινεμά με το Ραϊμόνδο. Να πάω. Μόνο αν είναι κατάλληλο το έργο. Δεν είναι τώρα η ηλικία σου για τέτοιες ταινίες τολμηρού περιεχομένου. Μα όχι καλέ, μαμά. Walt Disney θα πάμε να δούμε. Καλά, πήγαινε. Αλλά μην αργήσεις, Στις 11 το αργότερο πρέπει να έχεις το κρεβάτι σου. Χωρίς το Ραϊμόνδο. Μην έχουμε τώρα ιστορίες με τον πατέρα σου. Ξέρεις πόσο αυστηρός είναι σε αυτά. Ο μάμι. See you, μάμι. See you, πάπι. See you, παιδί μου.